Τη βεβαιότητα πως οι επόμενες εκλογές θα είναι μια αναμέτρηση για τρεις, εξέφρασε από τα Γιάννενα η Φόφη Γεννηματά κατά τη διάρκεια της ομιλίας της σε κεντρική εκδήλωση με την συμμετοχή στελεχών του κόμματος το βράδυ του Σαββάτου στο πλαίσιο της περιεωδίας της εν ώψη των εκλογών για την ανάδειξη του επικεφαλής στο νέο φορέα της κεντροαριστεράς. Η πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ και επικεφαλής της Δημοκρατικής Συμπαράταξης υπογράμμισε πως το εγχείρημα αυτό συνδέεται άμεσα με το μέλλον της Ελλάδας και τόνισε πως ο στόχος της κεντροαριστεράς είναι η προοδευτική διακυβέρνηση του τόπου. Κατά την ομιλία της, εξαπέλυσε επίθεση προς τον ΣΥΡΙΖΑ και τους ΑΝΕΛ, καθώς και τη Νέα Δημοκρατία. Δεν θα επιτρέψουμε τη συντηρητική οπισθοδρόμηση. Αλλά δεν θα επιτρέψουμε παράλληλα αυτή η fake αριστερά του κυρίου Τσίπρα να συκοφαντήσει τις προοδευτικές αξίες. Οι προοδευτικοί πολίτες μας εμπιστεύονται ξανά, γιατί ξέρουν ότι όσο fake είναι η αριστερά του κυρίου Τσίπρα, τόσο αληθινή είναι η δεξιά του κυρίου Μητσοτάκη. Εμείς δημιουργούμε και πάλι τη μεγάλη κεντροαριστερά. Με πίστη στις αξίες μας, με σεβασμό στην ιστορία μας, ανοίγουμε νέους δρόμους, κοιτάμε μπροστά για μια Ελλάδα που θα είναι ξανά ισχυρή, υπερήφανη, με ανάπτυξη, με δουλειές, με πραγματική προστασία αυτών που έχουν ανάγκη, κοινωνική συνοχή. Και η μεγάλη συμμετοχή σας στη διαδικασία εκλογής του επικεφαλής της Δημοκρατικής Παράταξης δίνει μεγάλη δυναμική στο εγχείρημα. Φίλες και φίλοι, αυτό το εγχείρημα συνδέεται άμεσα με το μέλλον της Ελλάδας και των Ελλήνων. Γιατί στόχος μας είναι η προοδευτική διακυβέρνηση του τόπου. Εμείς δεν βολευόμαστε με μια πολύ μικρή άνοδο των ποσοστών μας. Δεν θα γίνουμε συμπλήρωμα ούτε της Νέας Δημοκρατίας, ούτε του ΣΥΡΙΖΑ. Ας το πάρουν απόφαση. Δεν είναι όνειρό μας να είμαστε οπωσδήποτε μάλατε. Έχουμε χαράξει μια αυτόνομη πορεία, αυτοδύναμη στρατηγική. Θα την υπηρετήσουμε πιστά μέχρι το τέλος. Και δεν θα γίνουμε βέβαια ένα άμορφο κόμμα του μεσαίου χώρου με αντάλλαγμα απλώς καρέκλες της εξουσίας. Δεν μας αφορούν εμάς αυτά. Το κίνημά μας, όπως έλεγε ο Ανδρέας Παπανδρέου, γεννήθηκε για να υπηρετεί την πατρίδα και το λαό και αυτό είμαστε αποφασισμένοι να κάνουμε. Θέλουμε να γίνουμε και πάλι ένα πλειοψηφικό ρεύμα. Εμείς, η μεγάλη προοδευτική δημοκρατική παράταξη, σπρώχνουμε τη Νέα Δημοκρατία και το ΣΥΡΙΖΑ στα πραγματικά τους μεγέθη, αλλά και στην πραγματική τους θέση στο πολιτικό σύστημα. Γιατί είναι τα άκρα της ίδιας συντήρησης, της λογικής της συντήρησης. Γι' αυτό να είστε σίγουροι ότι οι επόμενες εκλογές θα είναι αναμέτρηση για τρεις. Η κυρία Γεννηματά στη συνέχεια υπογράμμισε πως τα χρόνια της κρίσης η παράταξη έδωσε πολλές μάχες για να κρατήσει τη χώρα όρθια. Η κρίση και τα μέτρα έπληξαν τον ελληνικό λαό, ο οποίος δεν πίστηκε για την αναγκαιότητα των μέτρων αυτών με ευθύνη και του ίδιου του κόμματός της. Έτσι, πολλοί στράφηκαν στον ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος όμως με τις φρούδες ελπίδες του μονιμοποίησε την επιτροπία και τα μνημόνια στη χώρα. Αφήνουμε πίσω ό,τι μας πλήγωσε. Χτίζουμε τώρα νέες σχέσεις εμπιστοσύνης μεταξύ μας. Όλα αυτά τα χρόνια της κρίσης δώσαμε μεγάλες μάχες για να κρατήσουμε τη χώρα όρθια και να μην ζήσει η κοινωνία της επιπτώσης μιας χρεοκοπίας. Όμως ξέρουμε ότι δεν καταφέραμε να εξηγήσουμε τις πολιτικές μας επιλογές. Πικράναμε κόσμο. Γνωρίζουμε ότι η δημοσιονομική προσαρμογή που έγινε βία γιατί δεν μας έδωσαν ποτέ το χρόνο οι Ευρωπαίοι εταίροι για να γίνει ομαλά, προκάλεσε μεγάλα προβλήματα, ιδιαίτερα στους μη προνομιούχους Έλληνες. Και εμείς δεν μπορέσαμε να πείσουμε για την αναγκαιότητα αυτών των αποφάσεων. Έχουμε και εμείς ευθύνη για αυτό που ακολούθησε. Πολλοί παραπλανήθηκαν από το λαϊκισμό, τις ψεύτικες υποσχέσεις, αναζήτησαν στο ΣΥΡΙΖΑ την ελπίδα. Αναζήτησαν ελπίδες που αποδείχθηκαν φρούδες. Γιατί τι ακριβώς συνέβη με την κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ? Μονιμοποίησαν την επιτροπία και τα μνημόνια. Η ελληνική οικονομία έχασε 86 δις. Τα ελληνικά νοικοκυριά
πληρώνουν επιπλέον νέα μέτρα 15 δις. Και ο δημόσιος πλούτος έχει δοθεί ενέχειρο στους δανειστές για 99 χρόνια. Μονάχα ο κύριος Τσίπρας δεν βλέπει γύρω του την ανεργία, τις κομμένες συντάξεις, τους πληστηριασμούς, ακόμα και στην πρώτη κατοικία, γιατί αυτός κατήργησε την προστασία της πρώτης κατοικίας. Δεν βλέπει την υπερφορολόγηση. Αντίθετα μας είπε ότι απέκτησε, λέει, πολύ μεγάλη εμπειρία από τη διακυβέρνησή του, μόνο που τα δίδακτρα για αυτή την εκπαίδευση τα πλήρωσε ο ελληνικός λαός και ήταν ιδιαίτερα ακριβά. Η παράταξη, όπως υπογράμμισε η κυρία Γεννηματά, έχει την ιστορία, τη διαδρομή, στελέχη γνώση, την ικανότητα αλλά και την ετοιμότητα να αναλάβει ευθύνες και να οδηγήσει τη χώρα μακριά από την επιτροπία με μια προοδευτική διακυβέρνηση, ενώ παράλληλα κάλεσε όλους εκείνους που απομακρύνθηκαν γιατί πικράθηκαν ή παραπλανήθηκαν να επιστρέψουν και να στηρίξουν αυτό το εγχείρημα. Η κυρία Γεννηματά υπογράμμισε δε πως στο σχέδιο Ελλάδα υπάρχουν ολοκληρωμένες προτάσεις για την έξοδο της χώρας από την κρίση. Εμείς έχουμε τα στελέχη. Έχουμε την εμπειρία, τη γνώση, την ικανότητα αλλά και την ετοιμότητα να αναλάβουμε ευθύνες και να οδηγήσουμε τη χώρα στην έξοδο από την κρίση και την επιτροπία. Και ανοίγει πια ο δρόμος για να φέρουμε πίσω όλους αυτούς που απομακρύνθηκαν, που αποστασιοποιήθηκαν, που έμειναν σπίτι τους ή που παραπλανήθηκαν από τα ψέματα του ΣΥΡΙΖΑ και του κυρίου Τσίπρα. Έχουμε μια αγκαλιά ανοιχτή και ένα χέρι απλωμένο σε όλους αυτούς. Τους καλούμε να επιστρέψουν στο σπίτι τους, να ενώσουν τις δυνάμεις τους μαζί μας. Αλλά δεν θέλουμε πίσω αυτούς που πήγαν να βρουν στα σύνδη εξουσία στο ΣΥΡΙΖΑ. Αυτούς τους χαρίσουμε εκεί που σήμερα ανήκουν. Ας δείξουν χαρίσουν σε αυτό το οποίο έχουν δουλειάσει. Με το σχέδιο Ελλάδα, για το οποίο έχουν δουλέψει εκατοντάδες άνθρωποι όλο αυτό το χρόνο σε όλη την Ελλάδα, είμαστε το μοναδικό κόμμα που έχει παρουσιάσει μια ολοκληρωμένη πρόταση, που δεν μένει στις περιγραφές και στις διαπιστώσεις, αλλά περιγράφει το πώς μπορούμε να φύγουμε έξω από το αδιέξοδο. Εθνικός στόχος πρέπει να γίνει να δημιουργήσουμε νέες δουλειές για να κρατήσουμε τα παιδιά μας στον τόπο τους και να δημιουργήσουμε διαδρομές για να έρθουν πίσω αυτοί που έφυγαν και αναζήτησαν προκοπή εκτός Ελλάδος. Και μιλάω και ως πολιτικός, αλλά και ως γυναίκα και ως μητέρα. Δεν υπάρχει οικογένεια που να μην αποχαιρέτησε πριν από λίγες εβδομάδες τα παιδιά της για το εξωτερικό. Η μόνη μη συζήτηση είναι ότι ο Γιώργος έφυγε και η Κατερίνα έφυγε και ο Βαγγέλης θα φύγει. Ως που θα πάρει αυτό. Τέλος, η κυρία Γεννηματά, αφού υπογράμμισε πως η κεντροαριστερά μπορεί να αποτελέσει ένα νέο δυναμικό πόλο που θα διαδραματίσει πρωταγωνιστικό ρόλο στις πολιτικές εξελίξεις, ζήτησε την όσο το δυνατό μεγαλύτερη συμμετοχή στο νέο εγχείρημα της κεντροαριστεράς, καθώς αυτή θα δώσει δύναμη και κάλεσε όλες τις δυνάμεις σε μια νέα αλλαγή. Τα όνειρά μας είναι πιο δυνατά από τις αναμνήσεις μας. Έχουμε υποχρέωση να οδηγήσουμε τη χώρα μπροστά, να τη βγάλουμε από την κρίση και τα διέξοδα, να πετύχουμε την προοδευτική διακυβέρνηση. Γι' αυτό σας καλώ. Τώρα που ο κύβος ερήφθη, τώρα που η σκητάλη είναι στα χέρια σας, πάρτε την υπόθεση της συμμετοχής επάνω σας. Κάντε τη δική σας υπόθεση, γιατί η μεγάλη συμμετοχή δίνει μεγάλη δυναμική στο εγχείρημα. Και από τη μεριά μου ζητώ ψήφο εμπιστοσύνης. Ζητώ καθαρή εντολή. Πραγματική ελπίδα μέχρι την νίκη.